Γεια σας παιδιά, είμαι ο Γρίπας, πλάσμα της μυθολογίας. Έχω σώμα λιονταριού, κεφάλι και φτερά γήπα. Είμαι σύμβολο δύναμης και μεγαλοπρέπειας. Συμβολίζω τον ήλιο και τη λαμπρότητα. Είμαι ο φύλακας της πόλης του Λαυρίου. Στέκομαι ψηλά εδώ σε αυτό το κτίριο, στην είσοδο της πόλης και την προστατεύω. Σήμερα θα σας αφηγηθώ την ιστορία του Λαυρίου, της πόλης σας. Ελάτε να γνωρίσουμε καλύτερα το μέρος που μένουμε, μια πόλη γεμάτη με θάλασσα, βουνό, ιστορία και πολλά ενδιαφέροντα σημεία για να εξερευνήσουμε. Πού βρισκόμαστε? Το Λαύριο βρίσκεται στην Αττική, δίπλα στη θάλασσα. Μπορούμε να το βρούμε εύκολα στον χάρτη κοντά στην Αθήνα. Είναι η πόλη μας, το σπίτι μας. Είναι η γειτονιά μας, εδώ που παίζουμε και μεγαλώνουμε, εδώ που νιώθουμε ασφαλείς και αγαπητοί. Πριν από χιλιάδες χρόνια το Λαύριο ήταν μια πολύ διαφορετική πόλη. Η ιστορία του γράφεται από τα αρχαία χρόνια. Τότε ήταν μια από τις πιο σημαντικές πόλεις της Αττικής. Σκεφτείτε το σαν ένα μέρος γεμάτο με τρύπες στη γη, όπου οι μεταλλορύχοι έσκαβαν για να βρουν πολύτιμα μέταλλα, όπως ασίμι και μόλιβδο. Αυτά τα μέταλλα βοήθησαν να φτιαχτούν πολλά όμορφα πράγματα στην Ελλάδα, όπως ο Παρθενώνας. Ήταν μια πόλη γεμάτη ζωή και δραστηριότητα, χάρη στα πολύτιμα μέταλλα που κρυβόντουσαν στα σπλάχνα της γης. Η εξόρυξή τους έφερε πλούτο και άνθηση στην περιοχή, με αγορές, ναούς και θέατρα να χτίζονται, με έντονη ζωή, με εμπόριο, τέχνες και πολιτισμό να αναπτύσσονται, αφήνοντας το σημάδι της στην ιστορία. Φανταστείτε πώς θα ήταν να ζείτε σε μια πόλη που σφράγισε την εποχή της. Όμως η ζωή στην αρχαία Λαβρεωτική ήταν σκληρή. Οι μεταλλορύχοι, άντρες, ακόμη και παιδιά, κυρίως δούλοι, ρισκάρανε την υγεία και τη ζωή τους. Δούλευαν σε άθλιες συνθήκες για να εξορίξουν τα πολύτιμα μεταλλεύματα. Σκεφτείτε πώς θα ήταν να ζούσατε σε μια πόλη με τόσες αντιθέσεις. Η κληρονομιά της αρχαίας Λαβρεωτικής παραμένει ζωντανή μέχρι σήμερα. Ο αρχαιολογικός χώρος με τα ερείπια των ορυχείων, των καμίνων και των κατοικιών μας ταξιδεύει στο παρελθόν και αποτελεί ένα μοναδικό μνημείο ιστορίας. Μουσεία και εκθέσεις φυλάνε θησαυρούς και φέρνουν στο φως μυστικά, ιστορίες και αντικείμενα από την πλούσια πόλη. Η κληρονομιά της αρχαίας Λαβρεωτικής στέκεται αγέροχη μέχρι σήμερα. Αν θέλετε να δείτε πώς ζούσαν οι άνθρωποι παλιά, επισκεφθείτε τον αρχαιολογικό χώρο και τα μουσεία και αφήστε την ιστορία να σας μαγέψει. Μετά από χιλιάδες χρόνια εγκατάλειψης, το Λαύριο έζησε μια δεύτερη ανάπτυξη τον 19ο αιώνα. Ο Ιταλός επιχειρηματίας Σερπιέρι, με την ίδρυση της μεταλλευτικής εταιρείας, έφερε νέα ζωή στην πόλη. Χιλιάδες εργάτες έσπευσαν να εργαστούν στα ορυχεία, από διάφορα μέρη της Ελλάδας αλλά και από το εξωτερικό, χτίζοντας μια δυναμική κοινότητα. Η σκληρή και ανθυγεϊνή δουλειά σημαδεύτηκε από τραγικά ατυχήματα, αλλά η πόλη άνθησε, αποκτώντας σχολείο, νοσοκομείο, χώρους πολιτισμού και άλλα κτίρια που μαρτυρούν την πρόοδό της. Φανταστείτε πώς θα ήταν να ζείτε σε μια πόλη που ξαναγεννιέται μέσα από την σκληρή δουλειά. Η κληρονομιά του 19ου αιώνα βρίσκεται παντού στο Λαύριο. Νεοκλασικά σπίτια, δημόσια κτίρια και μνημεία σώζονται μέχρι σήμερα, στολίζοντας την πόλη και μαρτυρούν την ακμή της εποχής. Το Λαύριο τιμά την ιστορία του και διατηρεί ζωντανή την μνήμη των μεταλλορύχων, υπενθυμίζοντας στους κατοίκους και στους επισκέπτες την σκληρή δουλειά και την αφοσίωση που χτίσανε το Λαύριο. Σήμερα το Λαύριο είναι μια σύγχρονη πόλη με πολλά ενδιαφέροντα μέρη. Έχει γραφεία, τουριστικά μαγαζιά, παιδικές χαρές και πλατείες γεμάτες με παιχνίδια και κούνιες. Υπάρχουν παραλίες με κρυστάλλινα νερά και ζεστή άμμο. Υπάρχουν πάρκα, δάση και ελεύθεροι χώροι γεμάτα με δέντρα.
Υπάρχουν μουσεία και βιβλιοθήκες όπου μπορούμε να μάθουμε περισσότερα για την ιστορία και τον πολιτισμό της πόλης. Μπορούμε να δούμε εκθέματα από τα παλιά χρόνια, να διαβάσουμε βιβλία και να ακούσουμε ιστορίες. Το Λαύριο είναι γεμάτο με γέλιο και παιχνίδι. Είναι ο παράδεισός μας το καλοκαίρι. Είναι ιδανικό για παιχνίδι και διασκέδαση. Είναι το μέρος όπου νιώθουμε ασφάλεια και αγάπη. Είναι γεμάτο με γνώσεις που περιμένουν να τις ανακαλύψουμε. Είναι το μέρος που ζούμε και μεγαλώνουμε. Το Λαύριο είναι μια πόλη με πλούσια ιστορία, από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα, που διατηρεί την ιστορική της ταυτότητα, με σεβασμό στο παρελθόν της. Είναι ακόμα γεμάτη από θάλασσα, βουνό, παιχνίδι, μάθηση και αγάπη. Είναι ένα μοσαϊκό από ιστορίες, αναμνήσεις και συναισθήματα. Από τα αρχαία ορυχεία μέχρι τη σύγχρονη ανάπτυξη, η πόλη φέρει τα σημάδια του χρόνου, υπενθυμίζοντάς μας την αξία της σκληρής δουλειάς, της αφοσίωσης και της αγάπης για τον τόπο μας. Ας γνωρίσουμε και ας αγαπήσουμε το Λαύριο, γιατί είναι το σπίτι μας. Είμαι περήφανος που φυλάω αυτή την υπέροχη πόλη. Το Λαύριο είναι η πόλη μας, το σπίτι μας. Ας το αγαπάμε και ας το φροντίζουμε